Alright lads, we need to track our ranger. It's somewhere around here. She knows the passcode. We need to extract her, take the info, and then we contact US forces. We got money, so we can try also to take the Pashtun by our side. Okay? Okay. You go in front, you go shotgun, you cover our rear. Machine gun on the back, let's go. Okay. Από την άλλη επαφές από πίσω μας. Ευθεία μπροστά 12 η ώρα. Πίσω. Τώρα που άρχισε. Πιέστε, πάμε. Θα αλλάξουμε, θα καταστραφεί. Βλέπεις και εσύ μπροστά 12 η ώρα. Ας είμαι παντού. Εκεί που κοιτάς. Θα ανέβουμε πάνω και θα πέσουμε πάνω με τον δρόμο για να φτάσουμε στο G4. Έξω! Πρόσεχε! Σε έξω. Περνάω. Προσέξτε κύριοι, είναι αριστερά σας. Μπαίνω από δεξιά. Πυράβλη καταστράφη. Έξω! Ναι, το βλέπω. Δάμενος είναι. Δεξιά. Έξω!